Το πρόγραμμα που ακολουθεί περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Γεια σας αγαπημένοι μου, καλωσορίσατε στο Σίγμα, καλωσορίσατε στα χρυσομαγειρέματα μας. Είμαστε Μεγάλη Τετάρτη, μπήκαμε στην ευθεία για το Πάσχα και συνεχίζουμε τις παραδοσιακές συνταγές. Σήμερα είναι μαζί μου η Φλωρεντία Κυθρεώτου, καλωσόρισες. Πώς είσαι αγαπημένη μου? Πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Και Χαίρομαι. λόγω του ότι έρχεται το Πάσχα και είμαστε όλοι σε μια ωραία αναμονή. Έτσι. Και χαίρομαι πάρα πολλά γιατί θα μας κάνεις τα γαλένα. Ναι. Παραδοσιακά κουλούρια της Πάφου. Ναι, που είναι φτιαγμένα μεγάλα. Συνήθως κατσικίσιον είχαν τα παλιά χρόνια και βούτυρο και πάρα πολύ ωραία αρωματικά. Θυμίζει λίγο τα τσουρέκια και θα τα φτιάξουμε μαζί να με βοηθήσεις. Τέλεια. Έχω να σου πω ότι που συναντήθηκα με τη Βαλεντίνα της Σοφοκλέους, την αγαπημένη μας ηθοποιό, είπε μου Χρήσο θέλω να μάθω να κάνω γαλένα. Wow. Οπότε Βαλεντίνα μου αφιερωμένη σε σέναν του τη συνταγή. Να σου πω ότι κάνουμε και τα καρπασίτικα κουλούρια στην εκπομπή που είναι με γάλα και αναρί. Με την Οριάννα. Με την Όχι, Οριάννα. με τη Στέλλα την Πέτρου. Ωραία. Και έκαμε μας τα πάρα πολλά ωραία, μάθε που την πεθεράν της. Και ήταν εξαιρετικά. Ωραία. Και πάλι ευκάλλουν κάτι γλυκί. Και είδα ότι και τώρα και εσύ έχεις ζάχαρη μέσα. Όταν έκανα αυτά τα κουλούρια, σκέφτηκα το εξής. Θυμήθηκα τα γλυκά κουλούρια της Καρπασίας που βάζουν μέσα αναρί. Και τα δύο άκρα της Κύπρου φτιάχνουν κάτι πολύ ξεχωριστό. Μεγάλα. Ναι. Δεν το έχουν άλλα χωριά της Κύπρου. Δηλαδή είναι η Καρπασία το έναν άκρο που βάζει μέσα αναρί και το άλλο άκρο που είναι η Πάφος που είναι αυτά τα γαλένα που είναι πολύ ιδιαίτερα. Και να τα φτιάξουμε. Ναι, μου έδωσε τη συνταγή η κυρία Χριστάλλα Παπαδοπούλου από την Κισόνερ. Μπράβο, έτσι. Ωραία. Ευχαριστούμε που μας δίνουν τις συνταγές και μπορούμε να τις μεταλαμπαδεύσουμε και εμείς Στους νεότερους. στους νεότερους. Και στις νεότερες. Έτσι. Ναι, Εγώ θα σου φτιάξω. Ναι. Θα βάψουμε αυγά, γιατί Εντάξει. αυτό είναι μεγάλη Πέμπτη, κότσινη Ναι. Πέμπτη, θα βάψουμε αυγά. Και μπορεί να τσουγκρίσουμε και κανέναν να δούμε, και δεν πειράζει. Και έχω σου τέλεια μακαρόνια, πένες, ογκρατέν, πένες από τον αγαπημένο Μιτσίδη, εγγύση. Έχω ψιλοκομμένες ντομάτες, την πάστα ντομάτα και θα βάλω και μέσα και το φυσικό ζωμό σε σκόνη Μιτσίδη. Θα δώσουμε έτσι μια ωραία γεύση με σπανάκι. Δεν θα βάλω τίποτε αλλαντικά μέσα για να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Άρα μπορούμε να τα φτιάξουμε και στο πασχαλινό τραπέζι. Βέβαια, γι' αυτό αντί το μακαρόνια έφερα. του φούρνου, αν δεν Ναι. θέλουμε να φτιάξουμε. Πολλά εύκολα. Ωραία. Και σε μισή ώρα είναι έτοιμα μετά. Άντε, Αντώνη μου, πάμε να δούμε τη συνταγή. Για τα πιο λαχταριστά μακαρόνια ογκρατέν με ντομάτα και σπανάκι θα χρειαστούμε μία συσκευασία ζυμαρικά πένες μιτσίδι, ένα κουταλάκι αλάτι, ένα κουταλάκι φυσική σκόνη λαχανικών μιτσίδι, για τη γέμιση με ντομάτα και σπανάκι, 3 κουταλιές ελαιόλαδο, ένα ξηρό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 σκελίδες σκόρδο λιωμένες, μία συσκευασία πάστα ντομάτας μιτσίδι, μισό φλιτζάνι λευκό κρασί, μία κονσέρβα ψιλοκομμένες ντομάτες μιτσίδι, 3 συσκευασίες φρέσκα φύλλα από σπανάκι, μισό κουταλάκι ζάχαρη, μισό κουταλάκι ρίγανη ή θυμάρι, μισό κουταλάκι μοσχοκάριδο, ένα κουταλάκι αλάτι, 1/3 κουταλάκι μαύρο πιπέρι, μία φέτα θρηματισμένη. Για την μπεσαμέλ, 4 κουταλιές ανάλατο βούτυρο, 4 κουταλιές αλεύρι, 1 λίτρο γάλα, 1/3 κουταλάκι μοσχοκάριδο, 1 φλιτζάνι τυρί παρμεζάνα ή κεφαλοτήρι τριμμένο,
μισό κουταλάκι αλάτι, 1/3 κουταλάκι μαύρο πιπέρι. Για την επικάλυψη, 1 φλιτζάνι γραβιέρα ή παρμεζάνα τριμμένη, 1 φλιτζάνι μοτσαρέλα τριμμένη, 2 κουταλιές φρυγανιά γαλέτα τριμμένη. Πάντα άμα βράζουμε ζυμαρικά Φλωρεντία μου, τι θέλει το νερό, θέλει αλάτι και ζωμό. Εγώ εδώ να βάλω την τέλεια φυσική σκόνη λαχανικών, αρέσκει μου πάρα πολλά. Δεν έχει ούτε πολλά συντηρητικά, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, έτσι είναι. Οπότε πάμε μέσα να βάλουμε τη σκόνη μας. Έναν κουταλάκι. Εγώ βάλω και λίγο πάντα παραπάνω. Πάντα βάζεις κάτι παραπάνω, είσαι γενναιόδορη. Οπότε μια χαρά. Και να βάλουμε τις πέννες μας. Επέλεξα να βάλω πέννες. Μπορούμε να βάλουμε ριγκατόνι, ό,τι θέλουμε. Εμένα αρέσκουν μου οι πέννες δάμε. Και ήθελα να σου δείξω και την μαγική ταινία. Μπορεί να κάνεις μισή δόση ζυμαρικά και να το κλείσεις έτσι το πακέτο σου, να το φυλάξεις μέσα στον ντουλάπι και δεν παθαίνουν τίποτε. Τώρα εγώ να το κάνω με το ψαλίδι μου για να το κάνω έτσι όμορφα. Με το ψαλίδι είναι με το γιατί δρεπάνι. να βάλω ολόκληρο. Υπάρχει ένα αστείο που λέμε με τον άντρα μου με το ψαλίδι, με το δρεπάνι θα σου το πάλι φορά. Εντάξει. Απλώς το λέω σαν συνθηματικό. Ναι. Το λοιπόν, και πάμε μέσα. Τις πέννες μας. Ωραία. Και θα τα αφήσουμε να βράσουν 7-8 λεπτά. Θέλουμε να ψηθούν πριν να τα βάλουμε μέσα στο ταψί μας. Ωραία. Να ψηθούν πλήρως ή τα αφήνουμε λίγο. Ελάχιστο, γιατί θα τα βάλουμε μέσα στη σάλτσα, αλλά δεν θέλουν να μείνουν ομά. Γιατί θα τα αφήσουμε πολύ ώρα στο φούρνο. Ναι, είναι μόνο για όγκρατε. Ναι. Okay. Το λοιπόν, στο τηγάνι μου τώρα θα βάλω το ελαιόλαδο μου. Και είπα σου, είναι μια συνταγή που δεν έβαλα αλλαντικά. Μπορείτε να βάλετε λίγο μπέικον, μπορείτε να βάλετε χάμ, ό,τι μας αρέσκει, αλλά θεωρώ τα υλικά που έβαλαμε είναι αρκετά και πάρα πολλά ωραία. Μόλις ζεσταθεί θα βάλουμε μέσα και το κρεμμύδι μας. Καλή και για χορτοφάγους. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, δεν βάζεις σκόρδον από ό,τι βλέπω. Να βάλω. Να βάλω. Εσύ παραδοσιακά στο πασχαλινό τραπέζι τι βάλεις, Φλωρεντία μου? Εκτός από τα σουβλιστά που κάνουμε σούβλες, συνήθως φτιάχνω και ένα πιάτο με σηκωτάκια. Από το χειμέρα. Ναι. Με σηκώτη αρνίσιο. Ναι. Πώς το κάνεις το σηκώτη του αρνίσιο? Το τσιγαρίζω μαζί με κρεμμύδια. Το σβήνω με λίγο κρασί και λίγο κονιάκ. Πιπέρι αλάτι. Μπορώ να βάλω και λίγη ρίγανη. Και οπωσδήποτε βάζω και λίγο τσίλι. Και είναι αρκετά. Δηλαδή, όσο πιο απλό, τόσο πιο καλό. Και εντάξει, επειδή βάλω συνήθως λευκό κρασί που έχει την οξύτητα του, αν δεν είναι πολύ ξινό το κρασί, βάζω και λίγο λεμόν. Ναι. Τώρα τι άλλο, σίγουρα θα έχει κάτι με μακαρόνια, με ζυμαρικό. Αν δεν είναι μακαρόνια του φούρνου, μπορεί να είναι μια ωραία μακαρουνάδα του στυλ που κάνεις εσύ τώρα. Πατάτες. Οπωσδήποτε θα κάνω μια τυροκαυτερή που αρέσει στα παιδιά μου. Τι άλλο κάνω? Γιατί όχι και κουπέπια. Κρέας κάνουμε σούβλα, ναι. Χοιρινή αρνίσια. Κάποτε μπορούμε να κάνουμε και κουκουρέτσι. Τώρα ξέχασα. Πάντα κάνω και κεφαλάκια. Ναι, έχουμε μεζετζίδες στην οικογένεια. Στο φούρνο? Ναι. Άρα είναι πλούσιο τραπέζι. Το καταδύναμη χρήσου. Και Φλωρεντία μου, ξέρω ότι ασχολείσαι με το κρασί. Ναι. Πες μου λίγο έτσι πώς ασχολήθηκες, ξέρω ότι το σπούδασες, ξέρω ότι τελείωσες ή ακόμα έχεις πράγματα. Έχω το πιστοποιητικό, το λεγόμενο WSET, το Wine and Spirit Educational Trust, στο 3ο επίπεδο για κρασί και θεωρώ ότι δεν θέλω να πάω σε ακόμα πιο ψηλό επίπεδο. Αυτά είναι για τους Master of Wine. Και ξεκίνησα να ενδιαφέρομαι από πολύ νεαρή ηλικία, επειδή μου αρέσει το κρασί. Μπράβο. Οπότε άρχισα να μελετώ και να φτάσω να μπορώ να γράφω για το κρασί, κύρια γράφω, και να κάνω και εκπαιδεύσεις. Οπότε, άμα θέλεις να κάνουμε ένα τέτοιο. Θέλω να με εκπαιδεύσεις, τώρα να βάλω το σκόρδον και να μου πεις. Καταρχάς, θέλω να μάθω, ας πούμε,
Το κρασί με ποιον ποτήρι το πίνεις είναι το ένα θέμα. Και το άλλο, άνοιξα το κρασί. Ναι. Τώρα, ας πούμε, έβαλα να το σβήσω σε λίγο με κρασί. Ωραία. Πώς το φυλάω? Βάλω το πόμα που πάνω και βάλω το στο ψυγείο, βάλω το που κάτω στον πάγκο, τι κάνω? Όχι, στον πάγκο ούτε να το διανοηθείς. Α, ούτε να το διανοηθώ. Όχι. Στον πάγκο, γιατί στην Κύπρο έχουμε 40 βαθμούς για 4-5 μήνες το καλοκαίρι, αντιλαμβάνεσαι θα γίνει ξύδι, θα χαλάσει. Λοιπόν, μπορούμε. Γιατί οξυδώνεται, γιατί χαλά το κρασί? Όταν έρθει σε επαφή με το οξυγόνο, οξυγώνει. Άρα, όταν το ανοίξουμε, αναπόφευκτα, κάποια στιγμή δεν θα έχει τη φρεσκάδα και το άρωμα που είχε όταν το ανοίξαμε. Μπορεί να πάει μερικές μέρες στο ψυγείο. Δηλαδή και το ότι το αφήνουμε έναν μήνα, 2 μήνες πάλι. πάλι. Όχι. Εγώ θα βάλω την πάστα. Έλα, αρέσκει μου. Τούτη πάστα έχω τη σπίτι, δεν μπορείς να φανταστείς. Νομίζω ότι προϊόντα έχει στην αποθήκη του ο Μιτσίδης, έχω τα σπίτι μου. Τούτη πάστα δεν μου λήφκεται ποτέ. Γιατί οι γιαγιάδες μας πάντα εμαϊρεύκαν με πάστα. Έκαναν το καλοκαίρι, οπότε και το κολοκάσιν και το φασολάκι και τα κοκκινιστά μου, βάλω την πάστα. Τούτη η επωνυμία μου αρέσκει, να το ξέρετε. Οπότε θα βάλω την πάστα μες στο ταψί μου. Ωραία. Βλέπω ότι έφερες και ντοματάκια σε κονσέρβα. Ναι. Θα τα βάλω έτσι για να γίνουν πλούσια. Ωραία. Εκείνο που ξέρω από μια Ιταλίδα φίλη μου είναι ότι όταν κάνει σάλτσες μακαρονιών κόκκινες, χρησιμοποιεί και τα 3 είδη. Α, και χυμό. Και χυμό Ναι. και κάποτε και φρέσκια ντομάτα, αλλά και αυτά τα κογκασέ. Έτσι κάνουν οι Ιταλοί και είναι πιο εδιευστή σάλτσα. Το λοιπόν, θα σβήσω, έβαλα πάντα την πάστα ντομάτας, βάλουμε στον πάτο του τηγανιού μας για να βγάλει τα αρώματα της. Ωραία. Θα σβήσω με το κρασί της Φλωρεντίας μου τώρα. Ναι, ναι. Οπότε δεν πρέπει να το αφήνω ένα μήνα, πρέπει να κάνω φαγιά Λοιπόν, να το κάνουμε το μπορείτε κρασί. να αγοράσετε από την αγορά, θα βρείτε. Υπάρχουν ειδικά πόματα που μπορεί να μην μπορείς να βάλεις το φέλλον πίσω και υπάρχουν και ειδικές. Τι είναι το μεταλλικό. Διάφορα εργαλεία που μπορεί να αφαιρέσουν τον αέρα. Ναι. Δεν είναι πολύ ακριβά. Έχουμε τα εργαλεία. Εγώ πιάσα πιο παλιά. Ναι. Βλέπεις. Ναι. Υπάρχουν όλα. Φτάνει να θέλεις και να το ψάξεις. Ναι, ψάχνω Οπότε, το σχολείο. Το λοιπόν, ψιλοκομμένες ντομάτες. Ωραία. Να πω ότι έχει και ψιλοκομμένες ντομάτες με κρεμμύδι. Κάποτε πιάνω τις και τούτες εγγυημένα, είπαμε, από τον αγαπημένο Μιτσίδη. Πάει μέσα. Το σκόρδο είναι ανεπανάληπτο. Ναι, μου σκομυρίζει. Τέλεια, να ανοίξω και το σιρτάρι μας, είπαμε ο κάλαθος εδώ. Κουζίνα από Φεπάλ Κάζα, λειτουργική. Το λοιπόν... Και θέλει ένα ανακάτεμα τώρα και ξεκινούμε Φλωρεντία, μα βάλουμε όλα τα υλικά που έχουμε. Ωραία. Βάλουμε λίγη ζάχαρη για την ντομάτα. Βάλουμε λίγη ρίγανη, έτσι, γιατί μας αρέσει πάρα πολύ η ρίγανη. Μα βλέπω πολλά Θα παχαρικά βάλω εδώ. μοσχοκάριδο. Αν και θα βάλω και μέσα στην πεσαμέλ, να βάλω και τα μέλιο. Ναι. Θέλουμε αλάτι Ωραία. και πιπέρι. Τούτα είναι τα υλικά μας. Αυτό εδώ τι είναι. Για την μπεσαμέλ μετά. Ωραία. Μοσχοκάριδο φαντάζομαι. Ναι, βάλω και μοσχοκάριδο και πιπερούδι. Το λοιπόν θα βάλω το σπανάσι. Να σου πω ότι είναι φύλλα σπανάσι, έτοιμα συσκευασμένα στα αγαπημένα μετρό. Βρίσκουμε μεγάλη ποικιλία που σαλάτες. Δεν πιάσα δέσμες, γιατί λέω τώρα το Πάσχα να βουρούμε, να κάνουμε. Οπότε βάλουμε τα μέσα έτσι το σπανάσι. Είναι και ανοιξιάτικα. Ναι, θεωρείτε το ότι είναι πολύ, αλλά σε λίγο να χαθεί. Δεν θα μείνει. Ωραία. Και βλέπω ότι έχεις και φέτα που ταιριάζει πολύ με το Ναι, σπανάκι. θα βάλω και φέτα. Και η άλλη διαδικασία, γιατί είπαμε να κάνουμε 3 Παρασκευές. Τα ζυμαρικά μας ακόμα λίγο είναι έτοιμα. Το λοιπόν, μόλις μαράνουν. Θέλεις καμιά βοήθεια, Χρυσό μου? Θέλεις να σου λιώσω τη φέτα? Τη φέτα να βάλω έτσι και να τη σπάσω. Ωραία, ωραία. Μπορείς να κάνεις την πεσαμέλ. Άρα να βάλεις το βούτυρο σου, Ναι. το αλεύρι, να ανοίξω το σιρτάρι μας, φουέ. Τέλεια. Τέλεια. Άρα είναι όλα μετρημένα. Ναι, μάλιστα. Έχει ανάψει η εστία. Μάλιστα. Ωραία. Ρίχνουμε το Βούτυρο μας. Και εσύ ξέρεις καλύτερα, γιατί ασχολείσαι και με τη γαλλική κουζίνα, ξέρω πόσο προσέχεις, ξέρω πόσο διαβάζεις.
Η μπεσαμέλ είναι μια κρέμα που δεν βάζουν αυγά. Εμείς κάνουμε την μορνέι. Ναι, σωστό. Που έχει αυγά. Η μπεσαμέλ είναι χωρίς αυγά και τούτο που να κάνουμε τώρα για να τη βάλουμε που πάνω από τη συνταγή μας. Σε αυτή τη φάση που εμάρανε το σπανάκι, θα βάλουμε μέσα τη φέτα μας. Άρα περιμένουμε να κάψει λίγο, να λιώσει το βούτυρο και ουσιαστικά καβουρδίζουμε λίγο το αλεύρι. Δεν το αφήνουμε να κάψει πολύ, να γίνει καφέ το αλεύρι. Λοιπόν, τούτη η γέμιση μας τέλειωσε, αποσύρω την, θα την βάλω εδώ. Θα φέρω τα ζυμαρικά τα για να μην σε ταλαιπωρώ. Μπράβο αγάπη. Ωραία. Και έχουμε και το γάλα χρυσό μου. Και το γάλα είναι το εδώ. Ωραία. Μόλις κάνει λίγο το αλεύρι, πάει μέσα. Δεν το φοηθείτε, γιατί βάλαμε μπόλικο βούτυρο, οπότε είναι να διαλυθεί. Τέλειο. Και το τυρί είναι, το βάζεις μέσα στην μπεσαμέλ στο τέλος. Ναι. Ωραία. Ναι. Και θα βάλουμε μέσα. Θέλουμε και αλάτι. Αλάτι. Ωραία. Λίγο μοσχοκάριδο. Πάντα, ταιριάζει Ναι. πολύ. Αν και εγώ μέσα στα μακαρόνια φούρνο βάλω κανέλα, θα με βάλω μοσχοκάριδο, λίγο πιπερούδι. Και μόλις αρχίσει να πίζει, να βάλουμε μέσα το τυρί μας. Ωραία. Ας ρίξουμε άλλη μια ματιά στη συνταγή μας. Για τα πιο λαχταριστά μακαρόνια ογκρατέν με ντομάτα και σπανάκι θα χρειαστούμε μία συσκευασία ζυμαρικά πένες μιτσίδι, ένα κουταλάκι αλάτι, ένα κουταλάκι φυσική σκόνη λαχανικών μιτσίδι, για τη γέμιση με ντομάτα και σπανάκι, 3 κουταλιές ελαιόλαδο, ένα ξηρό κρεμμύδι ψιλοκομμένο, 2 σκελίδες σκόρδο λιωμένες, μία συσκευασία πάστα ντομάτας μιτσίδι, μισό φλιτζάνι λευκό κρασί, μία κονσέρβα ψιλοκομμένες ντομάτες μιτσίδι, 3 συσκευασίες φρέσκα φύλλα από σπανάκι, μισό κουταλάκι ζάχαρη, μισό κουταλάκι ρίγανη ή θυμάρι, μισό κουταλάκι μοσχοκάριδο, ένα κουταλάκι αλάτι, 1/3 κουταλάκι μαύρο πιπέρι, μία φέτα θρηματισμένη. Για την μπεσαμέλ, 4 κουταλιές ανάλατο βούτυρο, 4 κουταλιές αλεύρι, 1 λίτρο γάλα, 1/3 κουταλάκι μοσχοκάριδο, 1 φλιτζάνι τυρί παρμεζάνα ή κεφαλοτήρι τριμμένο, μισό κουταλάκι αλάτι, 1/3 κουταλάκι μαύρο πιπέρι. Για την επικάλυψη, 1 φλιτζάνι γραβιέρα ή παρμεζάνα τριμμένη, 1 φλιτζάνι μοτσαρέλα τριμμένη, 2 κουταλιές φρυγανιά γαλέτα τριμμένη. Έτοιμη η μπεσαμέλ σου. Νομίζω έρχεται η ώρα να βάλουμε το τυρί. Το οποίο είναι χρυσό μου. Μπορεί να βάλεις κεφαλοτήρι, μπορεί να βάλεις γραβιέρα, μπορεί να βάλεις χαλούμι, ό,τι σου αρέσει η Φλωρεντία μου. Έτσι ένα ανακάτεμα. Εγώ θα σου ρώσω τα ζυμαρικά μας. Όπας. Και είπαμε μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και άλλα είδη ζυμαρικών. Μπορούμε να βάλουμε ταλιατέλες, μπορούμε να βάλουμε αρέσκουν όμως τούτα που έχουν τρύπα στη μέση. Ναι, τα κοχύλια θα τους επιένουν πάρα πολλά. Οι πέννες είναι οι αγαπημένες μου όμως. Έτοιμη και μπεσαμέλ. Μπαίνω σπίτι, να σπέν κάποτε και πεινώ, βράζω πέννες του μιτσίδι, πιάνω πέστο από το μιτσίδι και βάλω, πολλά ωραία. Και 2 λεπτά έχεις έτοιμα ζυμαρικά, τσακ τσακ, και τελειώνεις. Το λοιπόν θέλω να μου βάλεις λίγη, ποτούν την μπεσαμέλ εδώ. Λίγη είπαμε. Μάλιστα έτσι να το κάνουμε ένα ανακάτεμα. Ωραία. Και τούντα τέλεια τα μακαρόνια τώρα. Τρώεις τα έτσι ας πούμε. Φαίνονται φανταστικά. Αλλά καλύτερα να τα βάλουμε σε έναν ταψί. Όπας. Τέλειο. Ακούω τα επιφωνήματα πίσω από τις κάμερες. Και φύλαξες και τυρί για να βάλουμε, το καλύψουμε. Ναι. Το λοιπόν, βάλουμε το υπόλοιπο που πάνω, Φλωρεντία μου. Τέλειο. Όλα, εσύ είσαι ειδική στο να καθαρίσεις κατσαρόλε. Λοιπόν, αυτό πάει εδώ.
πρόσεχε. Ναι, γιατί παθαίνουμε διάφορα ατυχήματα εμείς στην κουζίνα, ναι. Το λοιπόν, τέλεια. Τέλεια. Το λοιπόν, απλώνουμε τι, δεν είναι μπεσαμέλ που θα το καλύψει όπως τα μακαρόνια του φούρνου. Θέλουμε τα έτσι που πάνω για να τους δώσουμε μια ωραία γεύση. Ωραία. Και που πάνω ερχόμαστε. Και για να μείνουν και ζουμερά, γιατί θα μπουν στο φούρνο τώρα. Ναι. Ας θέλουμε να ενώνουμε τα σε ένα μπολ, αλλά τώρα εγώ να το κάνω έτσι για να κερδίζουμε χρόνο για να μας κάνει τα γαλένα στην επιφάνεια. Αλλά και πάλι. Τα διάφορα τυριά. Εγώ βάλα και μοτσαρέλα που λιώνει. Ναι. Θα το κάνω σίγουρα χρήσιμο το Ναι. Πάσχα. Και θα βάλω και λίγο καπύρα, φρυγανιά ή που μου αρέσει πάρα πολλά, που πάνω, έτσι, για να κάνει το κράσ είπαμε. Έτσι, Και παίρνει και ωραίο πολύ. χρώμα. Αν θέλαμε, μπορούσαμε να βάλουμε μέσα στη φρυγανιά ψιλοκομμένο μαϊτανό, ό,τι μας αρέσει, για να δούμε και κάτι πράσινο. Ψήνουμε 180 βαθμούς προθερμασμένο φούρνο για 30 λεπτά, θέλει παραπάνω, Πολύ το πολύ ωραία. 35. Τούτον είναι. Μπορούμε να το κάνουμε πριν προηγούμενη, να μην βάλουμε την καπύρα από πάνω, να το έχουμε στο ψυγείο, λίγο πριν έρθουν οι καλεσμένοι μας, να το σερβίρουμε. Τούτον πάει του να βραστό για μένα. Εγώ έχω και έναν κρυόν τώρα γιατί είναι να το κόψουμε τετράγωνα, αλλά το ωραίο είναι να το πιάνεις και τα τυρούς και έτσι να λιώνουν και τα τρώεις. Αλλά έρθει τώρα η ώρα να φτιάξουμε τα γαλένα. Άντε Αντώνη μου. Για να φτιάξουμε τα παραδοσιακά παφίτικα κουλούρια, τα γαλένα, θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι χωριάτικο, 2 φακελάκια ξηρή μαγιά, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κουταλάκια αλάτι, 500 ml γάλα κατσικίσιο, 200 γραμμάρια βούτυρο, μισό φλιτζανάκι του καφέ ροδόσταγμα, μισό κουταλάκι μέχλεπη αλεσμένη, μισό κουταλάκι μαστί χαχείου αλεσμένη, μισό κουταλάκι τριμμένο μοσχοκάριδο, μισό κουταλάκι ginger, μισό κουταλάκι κανέλα, σουσάμι. Ήρθε η ώρα για τα γαλένα. Ωραία. Άντε Φλωρεντία μου. Έφεραμε και κάποια για δείγμα για να δείτε το τελικό αποτέλεσμα. Και ξεκινούμε με τα βασικά υλικά του ζυμώματος, που είναι χωριάτικο αλεύρι και η διαφορά των γαλένων από άλλα κουλούρια είναι ότι έχουν μέσα γάλα και βούτυρο. Άρα είναι μιλωμένα. Και τα έφτιαχναν συνήθως πάλι τη Μεγάλη Εβδομάδα, μαζί με τα κουλούρια τα απλά, που δεν είχαν μέσα το βούτυρο και το γάλα. Να πούμε ότι τα γαλένα τα περισσότερο τα συναντούμε σε χωριά της παιδινής Πάφου. Τρεμηθούσαν, Τάλα, Κισόνεργα. Η συνταγή συγκεκριμένη είναι από τη Χρισταλά Παπαδοπούλου στην Κισόνεργα. Και έφτιαχνα σε διάφορα σχήματα, συνήθως δαχτυλιές. Θέλεις να ξεκινήσουμε? Ναι, βέβαια, και θα βέβαια. τα λέμε ενώ Ναι, φτιάχνουμε. Ναι. Έχουμε εδώ έναν ωραίο μίξερ για να ζυμώσουμε το ζυμάρι μας. Αν θέλετε εσείς με τα χέρια μπορείτε. Βέβαια. Από τον Ανδρέα Χαραλάμπους, όλα τα ζυμώματα φέτος στο Πάσχα, έκαναμε τα... Να το αφαιρέσω αυτό, το βάλω. Ναι, έλα σου το φέρω για να μπορείς. Έλα, Να το βγάλω. Ένα λεπτό. Ναι. Γιατί συνήθως θέλει με εμένα δεν το μίξερ. Έλα. Ωραία. Και μπορεί να βάλεις απ' εδώ, για να Απ' μπαίνουν εδώ. μέσα όμορφα. Λοιπόν, να βάλουμε τα ξηρά υλικά. Το ωραίο αυτών των γαλένων, των κουλουριών, των εορταστικών, είναι ότι έχουν πολύ ωραία μπαχαρικά μέσα. Έλα σου εξηγήσω, γιατί ο Έλα Νίκος να μας με δαμε. εξηγήσεις. Ναι, με το δεξί σου χέρι, Με το να δεξί βάλω μου το χέρι. αλάτι πρώτα ή κάτι άλλο. Βάλε το αλάτι. Το αλάτι να το βάλεις έτσι, αγάπη μου. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, Άτσι, πάμε με, πάμε με τα αρωματικά. Λοιπόν, αυτό πρέπει να είναι μέχλεπη, μισό κουταλάκι μέχλεπη. Είπαμε 1 κιλό αλεύρι, μισό κουταλάκι μέχλεπη, μισό κουταλάκι μοσχοκάριδο. Χρήσο μου, σωστά που τα βάλω. Ναι, όλα είναι Μισό μισά. κουταλάκι Μπράβο. μαστίχα. Μάλιστα. Και βλέπουμε ότι είναι τα αρωματικά του τσουρεκιού. Μέσα στο τσουρεκιού βάλουμε μέχλεπη και μαστίχα. Και το εντυπωσιακό που μου άρεσε πάρα πολύ είναι το ζίζιμπρι, το ginger. Που έβαλαν ginger, έχω να σου πω παλιά, Βεβαίως. χρησιμοποιούσα. Και κάποιοι έβαλαν και στις φλαούνες τους, ginger. Για φαντάσου. Ναι. Και κάποιοι έβαζαν και βάζουν στα Κανέλα. κατένα. Αυτή είναι η Ναι. κανέλα. Λοιπόν, έχουμε μαγιά αποξηραμένη. Εσείς, αν θέλετε να βάλετε προζύμι, καλώς, Ναι. ξέρετε τη διαδικασία. Εμείς τώρα χρησιμοποιούμε 2 φακελάκια
μαγιάς σε 1 κιλό αλεύρι. Ναι. Ωραία. Και μπαίνει τόση πολύ μαγιά, γιατί είπαμε, είναι και το βούτυρο και το γάλα που το δυσκολεύει να κανονικά φουσκώσει. είναι ένα φακελάκι, Ναι. όμως επειδή είναι βαριά η ζύμη, άρα. Θέλεις ανακάτεμα? Ή Με να βάλεις ένα όλα τα κουτάλι, υλικά σου. με ένα κουτάλι τα στεγνά Τέλεια. υλικά, είμαστε εντάξει. Τέλεια. Κανονικά τη ζάχαρη είναι καλά να την διαλύσουμε στο γάλα, Μάλιστα. όμως, Έλα. ναι. Άρα το γάλα είναι χλιαρό, τα υγρά μας είναι το γάλα και το βούτυρο που είναι, είπαμε, 200 γραμμάρια βούτυρο ανάλατο. Και να το σημειώσουμε αυτό, ότι είναι κατσικίσιο το γάλα. Η συνταγή παραδοσιακή είναι κατσικίσιο το γάλα. Με ρώτησες προηγουμένως Ναι. γιατί. Γιατί βεβαίως πριν 100, 200, 300 χρόνια που η συνταγή είναι παμπάλη αυτή, Ναι. γιατί την έφτιαχνε η αγιά της κυρίας Χριστάλλας που μου έδωσε τη συνταγή. Τα γαλένα είναι παραδοσιακά κουλούρια της Πάφου, ιδιαίτερα αγαπητά σε πολλές περιοχές, φτιαγμένα με φρέσκο γάλα, μαγιά, αλεύρι, λάδι ή βούτυρο και ελαφρώς αρωματισμένα με μαχλέπι και μαστίχα. Τα γαλένα πήραν το όνομά τους από το υλικό παρασκευής τους, το γάλα. Οι γιαγιάδες μας τα έφτιαχναν με φρέσκο γάλα από τα ζώα τους, συνήθως κατσικίσιο. Ήταν το κουλούρι της εβδομάδας και γι' αυτό έφτιαχναν πολλά και τα διατηρούσαν σε πάνινα σακουλάκια ή στη ταπατσιά. Ένα αντικείμενο που κρεμόταν από το ταβάνι του δωματίου και μέσα τοποθετούσαν διάφορα τρόφιμα για να μην μπορούν τροκτικά και ζωήφια να τα φτάνουν. Την άνοιξη, όπως ξέρουμε, είχαν τα κατσίκια που έκαναν το γάλα και με το κατσικίσιο το γάλα έκαναν τα χαλούμια τα παραδοσιακά που είναι από εκείνο. Επίσης έκαναν και σε χωριά της Πάφου και της ορεινής Πάφου περισσότερον έφτιαχναν το τυρί για τις φλαούνες. Ναι. Οπότε ήταν σε πρώτη ζήτηση το κατσικίσιο γάλα. Είναι λιγότερο λιπαρό από το πρόβιο και το αγελαδινό, αν δεν κάνω λάθος. Ναι. Και ωραίο αρωματικό. Λοιπόν, Μάλιστα. έχουμε τη ζάχαρη. Άρα τώρα προχωρούμε με τα υγρά μας. Και τώρα που είμαι για τα υγρά. Ροδό νερό. Ναι. Ροδόστεμμα. Πολλά καλά. Έβαλα και ροδόσταγμα για να μυρίζει. Η συνταγή που μου έδωσαν έχει Μπράβο. μέσα ροδόσταγμα. Λοιπόν, και η θα γιαγιά- πάμε από τη δεξιά πλευρά. Όπως θέλει. Η γιαγιά πρέπει να ήταν πλούσια, γιατί είχε και ροδόσταγμα και είχε και γάλα. Συνήθως οι εύποροι των χωριών ήταν τούτοι που είχαν πρόβατα, που Έχουμε είχαν ζάχαρη. κατσίκες, που είχαν κοπάδι. Βεβαίως. Ναι. Αν είναι λίγο κάτω, βάρτη, γιατί θέλουμε την γλυκιά, να είναι γλυκιά. Και αναλόγως του τι σας αρέσει, εμείς έχουμε 200 γραμμάρια ζάχαρη. Αν θεωρείτε είναι πολύ γλυκά, μπορείτε να βάλετε λίγη πιο λίγη ζάχαρη. Έχουμε και το βούτυρο, το οποίο είναι και αυτό χλιαρό. Από εδώ. Ωραία. Μπράβο, αγαπημένη μου. Και Τώρα θέλει ζύμωμα. τώρα θα ζυμώσετε με το χέρι. Χρειάζονται 10 λεπτά ζωηρού ζυμώματος. Όχι, μάνα μου, μακάρι έναν καλό Έλα, ρε, αντράς χαρά, μια μου, χαρά. σαν το μίξερ ενέχει. Και εγώ τα ζυμώματα μου όλα χρήσαμε ναι. στο μίξ. Αφήνουμε το που να ζυμωθεί, Ναι, ωραία. ναι, ναι, ναι. Ωραία. Τι άλλο θέλεις να πούμε, θέλεις να μιλήσουμε για τα σχέδια, αλλά θα Να ζυμώσουμε τα και θα τα ζυμώσουμε, λέμε. να τα δείξουμε. Ας ζυμωθεί το ζυμάρι και να έρθουμε να αρκέψουμε. Είδατε πόσο απλό είναι. Καμιά φορά νομίζουμε ότι τα κουλούρια είναι κάτι, Ναι. μια μεγάλη φιλοσοφία. Αλλά σκέφτομαι τι ωραίο δώρο. Καμιά φορά σκεφτόμαστε, μας καλούν για έναν τραπέζι. Τι να τους κάνουμε που να είναι ξεχωριστό. Δηλαδή, αν ζυμώσουμε 1 κιλό κουλούρια και πάρουμε Ναι. της αδερφής μας, του αδερφού μας, του φίλου μας, έναν τέτοιο χριστόψωμο, νομίζω θα χτιμηθεί καλύτερα από ένα βέβαια. γλύκισμα. Έτσι. Συμφωνώ απόλυτα μαζί σου. Ναι. Αλλά αν ζυμώθηκε, Ακόμα λίγο ρε χρυσό μου. εγώ νομίζω όλοι να κάνουν τα κουλούρκα σου. Οπότε πάμε να ξαναδούμε τη συνταγή, γιατί φέτος το Πάσχα όλοι κάνουμε γαλένα. Πάμε να δούμε ακόμα μία φορά τη συνταγή μας. Για να φτιάξουμε τα παραδοσιακά παφίτικα κουλούρια, τα γαλένα, θα χρειαστούμε 1 κιλό αλεύρι χωριάτικο, 2 φακελάκια ξηρή μαγιά, 200 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κουταλάκια αλάτι, 500 ml γάλα κατσικίσιο, 200 γραμμάρια βούτυρο, μισό φλιτζανάκι του καφέ ροδόσταγμα, μισό κουταλάκι μέχλεπη αλεσμένη, μισό κουταλάκι μαστίχα χείου αλεσμένη, μισό κουταλάκι τριμμένο μοσχοκάριδο, μισό κουταλάκι τζίντζερ, μισό κουταλάκι κανέλα, σουσάμι.
Τώρα το ζυμάρι σου είναι αφράτων όπως πρέπει, με κολλά, πας στον πάγκο μας, με τίποτε. Μπράβο. Επειδή είχε το άγγιγμα της Χρήσου. Ναι. Να ξεκινήσουμε από ένα λαμπρόψωμο, λαμπροκουλούρα, χριστόψωμο. Ναι. Που είναι το κλασικό, το φτιάχνουν σε πάρα πολλά χωριά της Κύπρου. Και το Πάσχα και τα Χριστούγεννα. Ναι. Λοιπόν, κάνεις μια μπίτα. Κάνουμε μια μπίτα, μάλιστα, την οποία θα περάσουμε από σισάμι. Το σουσάμι βράζουμε το... και βάλουμε το σε σουρωτήρι να φύγει το νερό του φροντίδα και κρατούμε το βρεμένο. Ναι, πρέπει να είναι υγρό για να μπορεί να κολλά στην πίτσα μας. Τέλειο. Και έχουμε 2 μπαστούνάκια έτοιμα, τα οποία θα τα τυλίξουμε και αυτά στο σουσάμι. Μάλιστα. Έχουμε ένα ψαλίδι, Χρήσο μου. Καλό. Είναι πολύ απλή διαδικασία. Ορίστε. Έτσι. Άρα σχηματίζουμε το σταυρό, που είναι ένα πολύ σύνηθες σύμβολο στα ψωμιά τα κυπριακά, που είχαν τελετουργικό και εορταστικό χαρακτήρα. Το βρίσκουμε παντού. Ναι. Το σταυρό. Εντάξει, και πάντα άμα κάνουμε ένα ζυμάρι, σταυρώνουμε το. Σωστό. Είναι... Τέλειο. Τέλειο. Τώρα, αν θέλετε, μπορείτε να το κάνετε πιο μεγάλο και να βάλετε και 4 αυγά. Α, οκ. Ναι. Ωραία. Έτοιμο, Χρήσο μου. Αντικολλητική λαδόκολλα, ανταψί. Να πούμε, σαν δουλευκής, να σε ρωτήσω, το ζυμάρι πρέπει να μείνει να ξεκουραστεί για να το πλάσουμε ή πλάσουμε το απευθείας? Εγώ τα πλάθω απευθείας και μπαίνει όπως είναι. Αφήνεις είναι καλύτερα. Το να φουσκώσει. Ναι. Δεν ξέρω εσύ τι κάνεις. Κι εγώ έτσι κάνω, άμα να δώσω σχέδιο. Ναι, είναι καλύτερα. Και είπαμε ξανά είπα σας το, να σας το δείξω και τώρα. Κάνουμε το κόλπο με το ποτήρι. Ξέρεις το κόλπο? Ναι, βέβαια. Ναι, βέβαια. Εγώ δεν ξέρω κόλπα, είναι εσύ που ξέρεις τα κόλπα. Το λοιπόν, ένα ποτήρι, βάλουμε νερό. Έτσι, βάλουμε πολύ νερό. Βάλουμε το ζυμάρι μέσα. Και αν το ζυμάρι που να έρθει στην επιφάνεια, σημαίνει μπήκαν τα κουλούρια μας και να φουρνίσουμε. Wow. Κάνω το τέλειο δοκιμασμένο. Έτσι, μακάρι να είναι καλά οι γιαγιάδες μας που μας λαλούν τα μυστικά. Εντάξει, εγώ απλώς το βλέπω ότι φουσκώνει. Ναι, το πιέζεις όταν έρχεται πάνω, είναι ελαστικό και έρχεται πάνω. Ελαφρύνεις και δηλαδή το παίρνεις στα χέρια σου και νιώθεις ότι είναι πιο ελαφρύ. Αλλά τούτο κάνουμε το ημαστόριστες. Τούτοι που είμαστε πολλά εκπαιδευμένοι, κάνουμε το έτσι. Μπορούμε να κάνουμε αυτό, το οποίο είναι ένα πολύ έτσι αρχαίο ζύμωμα, μπορούμε να το αναφέρουμε, γιατί ένα παρόμοιο κουλούρι θα δείτε αν πάτε στο Κυπριακό Μουσείο. Στις προθήκες που υπάρχουν διάφορα ειδόλια μικρά. Ναι. Έτσι. Όπου υπάρχουν διάφορα τάματα, ναι. Θα δείτε διάφορες ιέρειες, γιατί αυτά τα βρήκα σε τάφους, που κρατούν ψωμιά, τα οποία πρόσφεραν στις θεές, και τα ψωμιά είναι ακριβώς αυτόν το σχήμα. Δηλαδή φαντάσου, Χρήσο μου, πόσες χιλιάδες χρόνια υπάρχει αυτόν το σχήμα και είναι ανέπαφον το ίδιο και υπάρχει σε πάρα πολλά... Μπράβο, μας το δείχνεις, Φλωρεντία μου. Ναι. Λοιπόν, θα κάνουμε και αυτόν τι συμβολίζει εντωμεταξύ. Γιατί πήρε νέο συμβολισμό μετά τον χριστιανισμό. Είναι τα χέρια του Χριστού, λένε, που είναι φραγγελωμένα, που είναι δεμμένα με σύρμα. Λοιπόν, οπότε μπορούμε να κάνουμε αυτόν. Θέλουμε ακόμα έναν κορδόνι πιο λεπτό. Αυτά όλα τα σισαμωτά που τα έφτιαχναν και σε διάφορα χωριά της Κύπρου. Είσαι έτοιμη, Ναι, είμαι πάρα πολύ. Έλα. Κάμε το πιο λεπτό για να κάνουμε... Όταν μιλούσα με την κυρία Χριστάλλα από την Κισόνεργα, μου λέει όταν έκαναμε το ζυμάρι, μετά το εκουλουρκάζαμε. Τι σημαίνει? Έπλαθαν, έκαναν τις κουμουλιές στα κουλούρ. Ναι, σαν το σχήμα. Ναι. Τα κουλουρκάζαμε, μου είπε. Και αυτό πάλι είναι το κλασικός τρόπος της δαχτυλιάς, της κουμουλιάς, όμως ξέχασα να το βάλω σουσάμι. Ναι. Και επειδή είναι πασχαλινά και εορταστικά,
Δεν ξέρω αν είναι και επειδή ταιριάζει καλύτερα το άσπρο το σισάμι, δεν βάζουμε μέσα μαυρό κοκκόνι γλυκάνισο για τα συγκεκριμένα ζυμώματα. Ναι. Μπορεί να είναι επειδή έγλυν και γλυκιά. Μπορεί. Αλλά άμα θέλετε, Ναι. μπορείτε να βάλετε. Ωραία. Να το κατεβάσω το λίγο κάτω. Και όταν έκαναν τα κουλούρια, κάποια τα άφηναν, τα έψινα, αφού τα έβγαζαν από το φούρνο, τα χώριζαν σε διάφορα ίσα μέρη. Έκαναν τα ποξαμάθια. Έκαναν τα ποξαμάθια. Ναι. Ναι. Λοιπόν, Δαχτυλιά γιατί σαν τα δάχτυλα μας. να κάνουμε τώρα τούτον Σαν το τα δάχτυλα ωραίο, της Φλωρεντίας, εμένα λίγο πιο μεγάλο. τούτον το ωραίο το κουλούρι. Το λοιπόν. Έτσι. Ωραία. Πού είναι το ψαλίδι μας. Εδώ. Το ψαλίδι μας. Να το κάνουμε λίγο τούτο σαν τα αγκαθωτό. Ναι. Πάντως είναι Εντάξει, πολύ θεραπευτικό να παίζεις με τα Ναι, μην το ψαλίδια και τα συζητάς. ζυμάρια. Μην το συζητάς. Το κουλουράκι μας έτοιμο. Εξαιρετικό. Ωραία. Ούτε δύσκολο, Έλα, ούτε χρυσό μου. τίποτε. Τέλειο. Και άμα θέλω μπορώ να βάλω και δάμε έναν αυγό, ας πούμε, ναι. Μπορώ. Βεβαίως, γιατί Έβαλα όχι. το. Τέλεια. Ώσπου να κάνεις εσύ τελειώσω, κανένα αφού έχουμε- σχήμα, ναι. θα σου πω εγώ για τα αυγά. Είπαμε παραδοσιακά, Μεγάλη Πέμπτη, βάφουμε τα αυγά. Εγώ με τα μωρά πάντα, τούν τη μέρα επιλέγω να βάφω τα αυγά και τα μωρά μου είναι και μωρά. Μεγάλη, αλλά ευτυχώς εχθές ήταν ο Πάρης και ο Μάρκος και βάλαμε έτσι και διαγωνισμό. Εγώ ήμουν με τον Μάρκο, ο Πάρης με την μάμα του και κάναμε τα τέλεια αυγά με τα φιλαράκια που να σας πω τώρα. Ωραία. Τι φυτά διάλεξες, τι Το φιλαράκια. λοιπόν θα βάλω. Έβαλα ρίγανη, έχω τριανταφυλλιά, έχω μαργαρίτες. Ό,τι είχα στο Ό,τι έχει ο σπίτι. κήπος. Έφερα έρωτα, τούτος εμπού τον έρωτα. Ό,τι είχα σπίτι έφερα. Ό,τι λουλουδάκια βρίσκεται ή φιλαράκια. Μην ξεχάσετε να επισκεφτείτε τη σελίδα μας στο Facebook Χρυσομαγειρέματα TV για να δείτε όλες τις συνταγές μας. Είπα σου Φλωρεντία μου, εγώ τα τελευταία χρόνια βάφω τα αυγά μου με ριζάρι. Γίνονται έτσι κόκκινα, το χρώμα μου μπροστά. Και κάνω τη διαδικασία. Πρώτα πρέπει να σπάσουμε το ριζάρι για να βγάλει παραπάνω το άρωμα του. Καλύτερα το κάνουμε που την προηγούμενη ημέρα, να τα σπάσουμε, να βάλουμε μέσα το νερό και να τα αφήσουμε που την προηγούμενη μέρα να βγάλει όλο το χρώμα του και την άλλη ημέρα να το κάνουμε τη διαδικασία που να σου πω. Το λοιπόν, την άλλη ημέρα που να τα βράσουμε, με στούν το νερό, θα βάλουμε λίγο αλάτι. Το αλάτι γιατί το βάζεις, Χρύσο μου. Το αλάτι για να μην σπάσουν τα αυγά. Ωραία. Και θα βάλουμε και λίγο ξύδι. Τέλεια. Νομίζω το ξύδι για να είναι πιο ωραίο, Για να πιάει το χρώμα. Ναι. Το λοιπόν, τούν τα δύο. Την ημέρα που να τα βράσουμε, αν δεν θα κάνουμε σχέδιο, βάλουμε μέσα τα αυγά μας προσεκτικά. Εντάξει. Τούτα να γίνουν σκέτσα. Άρα τα βάζουμε πριν ζεστάνουμε το νερό. Πριν ζεστάνουμε το νερό, ναι. Το λοιπόν. Και θα κάνουμε το κόλπο με το κλατσό, με το καλσόν. Να σε ρωτήσω κάτι, Χρύσο μου. Ναι. Ήσουν πάντα τόσο πολλοπάισσα. Τι λέει η κυρία Πιστού. Νομίζω ήμουν λίγο. Το λοιπόν, θέλουμε να το δείσουμε από τη μια πλευρά, το καλσόν, και θα πάρουμε τα φιλαράκια μας. Εγώ βουτσώ τα μέσα στο νερό. Γιατί τα βουτσώ? Για να κολλήσουν καλύτερα. Βοηθά μας να κολλήσουν καλύτερα. Και θα βάλω και από την άλλη έναν το ωραίο το φιλαράκι. Και το κρατάμε έτσι σφιχτά. Ερχόμαστε με το... Έλα! Δεν μου κάνεις νούμερα, αγγελέ μου. Έτσι. Βάλα πολύ νερό γι' αυτό. Ένα λεπτό. Το λοιπόν, κρατούμε τα σφιχτά και βάλουμε το καλσόν που πάνω για να το κρατήσουμε το φύλλο Φλωρεντία μου, έτσι ωραία, πάνω στο αυγό. Οπότε φέρνουμε το κάτω και κρατούμε το έτσι σφιχτά και δίνουμε το. Και θέλω λίγο γλωστή να μου κόψεις. Έλα αγαπημένη μου. Και δάμε, γι' αυτό συνεργαστήκαμε με τα μωρά εχθές, γιατί θέλεις κάποιον να σου το δίνει. Πρέπει να το δείσεις πολλά σφιχτά. Ή να το δείσεις το καλσόν έτσι, ή με το σπάγκο ή με ένα λαστιχάκι ό,τι έχουμε, είναι πιο εύκολο.
θα τα βάλουμε σε μέτρια φωτιά και θα τα βράσουμε για 10 λεπτά. Βασικά θέλουμε να ψηθούν τα αυγά. Όχι σε πολλά ψηλή φωτιά, γιατί να σπάσουν μεταξύ τους. Επίσης δεν βάλουμε 2 πατούς, βάλουμε ένα και θα κάνουμε πολλά, βγάλουμε τα και ξαναβάλουμε άλλα. Αφήνουμε τον να κρυώσει και βάλουμε άλλα. Τούτη είναι η διαδικασία. Παίζετε με τα μωρά σας. Τούτο που είναι 30 φιλιά, να πούμε, κάνουμε ωραίο σχέδιο. Έχει και δάμε κάποια. Αν βρούμε άσπρα αυγά, κολλούν παραπάνω, φαίνονται παραπάνω τα χρώματα. Και το μυστικό είναι να τα δίσετε καλά. Δηλαδή θέλουν να σφιχτά για να μείνουν το σχήμα των λουλουδιών πάνω. Δεν ξέρω αν το βλέπετε, το έχει έναν ωραίο δαμέ. Και βασικά να περάσετε μια ωραία μέρα με τα μωρά, δημιουργικά. Μπορούμε να κάνουμε τα γαλένα και μπορεί να βάψουμε και τα αυγά μας αύριο. Εγώ τις φλαούνες μου να κάνω το Μεγάλο Σάββατο. Νομίζω είπαμε τα ούλα. Δεν έχει κάτι που δεν είπαμε. Και εγώ έτσι νομίζω. Ωραία. Οπότε να καθαρίσουμε. Τα γαλένα σου φαίνονται τέλεια. Πότε θα δοκιμάσω. Πας στο μαγικό ξύλο, τούτον το ξύλο κάνεις για σερβίρισμα ή αν κάνουμε πλάτσερς με τυριά κλπ. Από τα αγαπημένα λαμεζό. Και τώρα το Πάσχα να στολίσουμε το σπίτι και να πάρουμε δώρα. Εγώ που να πάω κάτι επισκέψεις έτσι τώρα το Πάσχα, τα δώρα μου είναι από το λαμεζό και το ένα λαλί του άλλου, εγώ είμαι το καλύτερο. Πάμε όμως να συγυρίσουμε για να έρθουμε να σερβίρουμε. Διαφημιστικό διάλειμμα τώρα και επιστρέφουμε για να δοκιμάσουμε το εξαιρετικό πιάτο της ημέρας. Το πρόγραμμα που ακολουθεί περιέχει τοποθέτηση προϊόντων. Όλη η γαστρονομία της Κύπρου μπροστά μας. Μακάρι να είσαι καλά που μας έδειξες τα γαλένα. Επειδή κουραστήκαμε όμως, θέλουμε λίγο νερό στην υγειά σου. Καθαρό υγιεινό νερό. Εμείς έχουμε το φίλτρο Camelot για να πίνουμε έτσι το νερό μας 8 ποτήρια την ημέρα για να είμαστε γεμάτοι όρεξη και να μπορούμε να ζυμώσουμε τώρα το Πάσχα. Τα πίνεις τα 8? Ναι, άνετα. Τέλεια. Ωραία. Λοιπόν, τα γαλένα πρέπει να τα φτιάξετε, τα αυγά μας το έθιμον αύριο Μεγάλη Πέμπτη. Να πούμε ότι φτιάχνουμε τα τσεπεφύλλα από τα κρεμμύδια, τα ξηρά τα κρεμμύδια μαζεύουμε τα και ευκαινεί έτσι λίγο πιο καφέ. Οι μαργαρίτες αν θέλουμε κίτρινο. Ωραία. Στον Άγιο Ναυρόσιο μου η μάμα μου είχε κάτι φύκια που τα έλεγαν μπογιά και βάφαντα με τζίναν και ήταν έτσι ένα κόκκινο λιλά χρώμα. Πολύ ωραίο. Πολλά ωραίο. Βασικά, ό,τι έχουμε, παντζάρι μπορούμε να βάλουμε φυσικά. Ό,τι θέλουμε μπορούμε να βάψουμε τα αυγά μας έτσι όμορφα φυσικά. Και σπανάκι για πράσινα αυγά. Ναι, βέβαια. Αφήστε λίγο από τη συνταγή μας για να κάνετε τα αυγά σας. Να ευχαριστήσω ξανά όλους τους χορηγούς που έχουμε στην εκπομπή. Το Μιτσίδη που σήμερα είχαμε, τις πέννες του, τα ζυμαρικά, τις ντομάτες και το ζωμόν του. Να πούμε ότι ο Μιτσίδης παραδοσιακά κάθε Πάσχα ένα μέρος που τα έσοδα από το αλεύρι πηγαίνει για φιλανθρωπικό σκοπό και μπράβο τους γιατί τούτο είναι το νόημα και το γιορτών, ο ένας να βοηθά τον άλλον. Είναι Φλωρεντία μου? Βεβαίως, έτσι είναι. Πάντα. Θα σου ευχηθώ καλό Πάσχα. Καλή Ανάσταση. Να περάσεις όμορφα, οικογενειακά, να δούμε τα αγαπημένα μας πρόσωπα. Θέλω να πω καλό Πάσχα σε όλους τους αγαπημένους μας φίλους. Στην Κύπρο, στην Ελλάδα, τους απόδημους, σε όποιο μέρος του κόσμου βρίσκονται. Θα αναβιώσουν, ξέρω, τα ήθη και τα έθιμα μας. Να είσαστε καλά. Εμείς θα τα πούμε Κυριακή του Πάσχα και μετά εδώ στο στούντιο την Τρίτη του Πάσχα. Να είστε καλά. Μουσκομυρίστε τις γειτονιές, φρεσκοψημένο ζυμάρι, φλαούνες, πασκές, τσουρέκια, ό,τι σας δείξαμε τούτον όλων των καιρών εδώ στην εκπομπή. Να είστε πάντα καλά. Γεια σας.